Κάτι που δεν πρόλαβα να σας δείξω στην παρουσίαση ήταν πώς έχουμε σετάρει το PvP στον Most Wanted. Οπότε μείνε μέχρι τέλος του βίντεο. Πάμε να σας δείξω κάτι πραγματάκια. Λοιπόν, αρχικά, το γνωστό σε όλους μας Q που βαράτε με το αριστερό κλικ δεν λειτουργεί. Θα πρέπει να βγεις έξω και να φας σφαίρες. Άμα θες να παίξεις με Q. Το Q είναι για να κάνεις cover. Οκ. Δεν είναι για να παίζεις με το glitch και να μην φαίνεσαι. Εντάξει. Επόμενο. Διαφορετικό part στο body, διαφορετικό damage. Γίνε λίγο σε μένα το μοντέλο μας. Στην αχίλιο στέρνα τρώει 16. Στο body. Ρε, σου είπα κάνε heal. Ωραία. 1, 2, 3. 3 διαφορετικά damage πάνω στο bone select του παίχτη. Πάμε και για το άλλο τώρα. Λίγοι το έχουν αυτό εδώ που θα σας δείξω. Δεν μπορείς να παίξεις με glitch pick. Δεν μπορώ να πυροβολήσω. Άμα πάω εδώ, πυροβολάω. Εδώ. Εντάξει είμαστε. Και αναλόγως τα όπλα που βλέπετε εδώ πέρα, μανάρια μου, έχουν σεταριστεί με damage, fire rate, recoil, range. Και όχι όταν είσαι στο max range να κάνει το ίδιο damage. Πρέπει να είσαι σε short range για να φάρεις το καλό damage. Γιατί όσο περισσότερη απόσταση διανύσει η σφαίρα, τόσο λιγότερο damage θα δώσει. Εντάξει είμαστε. Και διαφορετικό delay όταν βάζεις γεμιστήρες. Γενικά έχουμε κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά στο τέτοιο. Α! Δεν σας έδειξα το restock. Κοιτάξτε το restock τώρα να γελάσετε. Μέχρι και το restock εμείς το έχουμε κάνει RP. Λοιπόν, κοιτάξτε. Λοιπόν, έχω restock, ζητάω restock. Από το armory μου που το έχω ονομάσει έτσι όπως το έχω ονομάσει. You have cooldown. Δεν μπορείς να σπαμάρεις το τέτοιο σου. Ωραία. Και πώς είναι το restock? Το καλό εγώ, το έκανα πριν, εντάξει, οκ. Το καλό, ωραία. Και σκάει τύπος και μου φέρνει με βαλίτσα τα όπλα. Δεν είναι απλά restock, μπαμ, έλα πάρε να πάρουμε τα όπλα μας να παίξουμε σούτια. Όχι. Και αυτός ο τύπος, άμα δεν το προστατεύσει και δεν ζητήσει έγκαιρα το restock, μπορεί να φάει και σφαίρες και να πεθάνει. Τι λέτε, σας αρέσει αυτό ή θέλετε να βάλω παραδοσιακό restock? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Φιλάκια πολλά. Φαντάσουμε ρε μαλάκα να ζητάνε όλοι μαζικό restock και οι άλλοι να τους κάνουν push για να χάσουν το restock τους. Πόσο πιο ωραίο strategy είναι αυτό. Πόσα ξέρουμε τελικά εδώ πέρα στο Most Wanted. Πόσα ξέρουμε.